Αλφα οικονομία, λοιπόν, το πεθύμισα αυτό το ένθετο και τον ήχο. Είναι μαζί μας η Κωνσταντίνα Νεοφύτου και φέτος. Εγκαινιάζουμε σήμερα τη συνέχιση αυτής της συνεργασίας. Κωνσταντίνα μου, καλώς μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, καλώ σας βρήκα. Και βεβαίως να πούμε σε όλο τον κόσμο ότι ήταν γενέθλια σήμερα της Κωνσταντίνας. Δεν της είπα, να της ευχηθούμε όλοι μαζί. Χρονιά σου πολλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, και επειδή συζητάμε και για χρόνια πολλά και βλέπω ότι τώρα έχουμε και για τους γάμους να συζητήσουμε, σου ευχόμαστε και γι' αυτό, Κωνσταντίνα μου. Πολιτική γάμη. Υπάρχει έτσι μια άνθηση, εντάξει, με την πανδημία φαντάζομαι υπήρξε και μια μείωση ενδιαφέρον από τουρίστες. Έτσι, ναι. Είναι ένα είδος τουρισμού. Είμαστε πλέον. Προορισμός για πολιτικούς γάμους. Έρχονται στην Κύπρο για να παντρευτούν. Ακριβώς, και είναι και κάτι που θέλουν να αναπτύξουν οι δήμοι. Είναι πολλαπλά τα ωφέλη, όχι μόνο για το αντίτιμο που θα πληρώσουν τα ζευγάρια που έρχονται για να παντρευτούν με πολιτικό γάμο στην Κύπρο, αλλά θα έρθουν και όλοι οι συγγενείς, οι φίλοι, θα διαμείνουν στην Κύπρο, θα το συνδυάσουν με τις διακοπές τους. Οπότε θεωρείται πως είναι ένα σημαντικό έσοδο για τους δήμους. Και να δούμε έτσι τώρα αναλυτικά κάποια στοιχεία που έχουμε μαζέψει. Η πρώτη μας κάρτα είναι το κόστος των πολιτικών γάμων. Είναι διαφορετική τιμολόγηση, Κάτια, για Κύπριους και ξένους. Ο διαχωρισμός. Έτσι το έχουν ορίσει οι δήμοι. Χρειάζεται μετάφραση, ας πούμε, στο μεταφραστή. Η αλήθεια είναι πως δεν γνωρίζω τον λόγο. Για τους μόνιμους κάτοικους Κύπρου το ποσό ανέρχεται στα 128 ευρώ. Και είναι ίδιο το πόσο για όλους τους δήμους. Είναι ενιαία η τιμή, τουλάχιστον υπάρχει ομοφωνία σε αυτό το θέμα. Ενώ για τους ξένους το ποσό ανέρχεται στα 282 ευρώ. Να πούμε ότι όλα τα στοιχεία που θα παρουσιάσουμε είναι από το Υφυπουργείο Τουρισμού, είναι επίσημα στοιχεία. Λες, Κωνσταντίνα, αυτοί που έχουν πολιτογραφηθεί Κύπροι να είναι τιμή μεταξύ. Αυτοί που είναι Κύπροι θα θεωρούνται μόνιμοι κάτοικοι Κύπρου, ίσως. Ναι, ναι. Με τώρα να πάμε να δούμε. Είναι και αυτό, να το έχετε υπόψη. Ναι. Με στα πολλά εκατομμύρια. Αυτοί τώρα. Κάτι μου δεν θα τους ενδιαφέρει τόσο η διαφορά. Είναι πολύ μικρό το ποσό. Ναι. Να πάμε τώρα να δούμε τα έσοδα από τους πολιτικούς γάμους. Κατά μέσο όρο προπανδημίας, γιατί επηρεάστηκε αυτή η βιομηχανία από την πανδημία, όπως σωστά είπες, τα έσοδα των δήμων συνολικά ανέρχονταν στα 2,2 εκατομμύρια. Ενώ αν θέλουμε να αναφερθούμε στον ετήσιο τζίρο γενικά ολόκληρης της βιομηχανίας, όχι μόνο των πολιτικών γάμων, μια εκτίμηση είναι ότι ανέρχεται στα 500 εκατομμύρια ευρώ. Τώρα, σύμφωνα με τα στοιχεία, εργοδοτούνται συνολικά σε αυτόν τον τομέα 15.000 άτομα, ενώ υπάρχει ενδιαφέρον από τους δήμους για περαιτέρω ανάπτυξη του τομέα. Θέλουν να αρχίσουν να προσφέρουν και ανανέωση όρκων, φυσικά το σύμφωνο συμβίωσης, να γίνεται και εορτασμός επετείων. Προσπαθούν δηλαδή να αυξήσουν με αυτόν τον τρόπο τα έσοδα τους. Και στην επόμενη μας κάρτα θα δούμε τώρα τους πολιτικούς γάμους με αριθμούς, τι έγινε τα τελευταία χρόνια. Το 2018 είχαμε 9.248 γάμους, το 19 8.970. Τα επόμενα χρόνια φυσικά επηρεάστηκε από την πανδημία. Το 2020 έγιναν μόλις 758. Και αυτοί οι 758 πρέπει να είναι οι Κύπροι που σπάσαν τα νεύρα τους, ακύρωσε, διοργάνωσε το γάμο σου. Λέει, πάνε, παντρευτούμε, τελειώνουμε. Μπορεί να είχαν να περιμένα και μωρό και όλα αυτά, φαντάζομαι. Πολύ πιθανόν, γιατί αυτό είναι το σύνολο και των τόπιων και των ξένων. Ενώ για το 2021 πραγματοποιήθηκαν 2.274 γάμοι. Για φέτος μέχρι τώρα τα στοιχεία είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικά. Υπάρχει αύξηση των ξένων που θέλουν να πραγματοποιήσουν το γάμο τους στην Κύπρο. Και να πάμε τώρα στην επόμενη μας κάρτα να δούμε τους προτιμητέους δήμους. Είναι συγκεκριμένοι αυτοί έτσι που έχουν τους περισσότερους τουρίστες. Γιατί η θάλασσα πάντα είναι ωραία έτσι για φωτογραφίες και λοιπά των Νιόπαντρ. Και φαίνεται ξεκάθαρα και από τους δήμους που επιλέγουν. Είναι ο Δήμος της Αγίας Νάπας, ο οποίος έχει περίπου έσοδα 650.000 από τους γάμους. Ο Δήμος Λάρνακας, ο Δήμος Πάφου και ο Δήμος Πέγιας, ο οποίος μας έχουν ενημερώσει πως άρχισαν να γίνονται κρατήσεις και για το 2025 από τώρα. Μια χαρά. Και κλείνοντας, να δούμε και την κάρτα μας με τις εθνικότητες που επιλέγουν την Κύπρο για το γάμο τους. Σίγουρα είναι οι Ρώσοι, ήταν πολύ περισσότεροι πριν και από τον πόλεμο στην Ουκρανία, καθώς εκεί υπήρχαν κάποιοι περιορισμοί και ακυρώθηκαν πολλοί γάμοι Ρώσων στην Κύπρο. Οι Βρετανοί φυσικά, οι Ισραηλίτες, οι Γερμανοί και οι Αυστριακοί.
δείχνουν ψήφο εμπιστοσύνη στην Κύπρο. Σε αυτό που μας είπες, Κωνσταντίνα, γιατί είναι σημαντικό τα 500 εκατομμύρια που μας είπες, ναι, στον κλάδο αυτό, στη βιομηχανία, αν θέλεις. Φαντάζομαι ότι θα έχει να κάνει και ο μήνας του μέλητος που έρχονταν, ναι, αφού ήταν περιλαμβάνει όλες τις υπηρεσίες. Έτσι, ναι, τώρα το συνδυάζουν, αντιλαμβάνομαι. Τις διακοπές με τον πολιτικό γάμο είναι σαν ένα πακέτο. Με τα ξενοδοχεία, με τη δεξίωση, με τους συγγενείς και φίλους. Και τώρα θα